Κυρίες και κύριοι, 1997 περίπου, προ 13 χρόνων, αρχαίο θέατρο Βασιλικού, πόσα θα μπορούσε να έχει αξιοποιηθεί και τι θα μπορούσε να γίνεται εκεί. Δείξαμε την προσέλευση του κοινού, βέβαια μέχρι να παιχτεί ο φιλοκτήτης που παρευρεθήκαμε κι εμείς εκείνη την παράσταση, αδιαχώρητα δημιουργήθηκε πάνω, κάτω. Γιώργο, θυμάσαι, Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εποχή, αυτές, μια πάρα πολύ ωραία εποχή και μια πάρα πολύ ωραία στιγμή, γιατί ήταν η εποχή που το θέατρο λειτουργούσε για λογαριασμό του κοινού και των παιδιών που δημιουργούσαν. Και δυστυχώς σήμερα δεν έχουμε αυτή τη μεγάλη χαρά να μπορούμε να πατάμε αυτό το θέατρο, να το επισκεπτόμαστε και να δημιουργούμε μέσα σε αυτό. Χωρίς να το επιβαρύνουμε και χωρίς να το δημιουργούμε κινδύνους για την ασφάλειά του. Ναι, είναι και κάποια χρόνια εδώ που δεν αξιοποιείται. Δεν έχει τίποτα, δεν βελτιώθηκε τίποτα. Πλην των διόδων, ας πούμε, που η πρώτη τώρα αποκαταστάθηκε και παραδόθηκε και γίνονται κάποιες εργασίες στην δεξιά πλευρά, τίποτα άλλο δεν έχει γίνει. Δυστυχώς. Σε στεναχωρεί αφάνταστα, Μας στεναχωρεί γιατί πιστεύουμε ότι δεν υπάρχει κάποια πρόοδος, δεν υπάρχει κάποια εξέλιξη. Αν υπήρχε κάποια δυνατότητα να γίνει ένα σκαφί και η συντήρησή του και όλα αυτά, θα λέγαμε, συμφωνούμε ότι παραμένουμε και περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Όταν υπάρχει αυτή η στασιμότητα και αυτή η αδιαφορία, εντάξει. Πριν δώσω το λόγο στον Γιάννη Γεωργόπουλο, θυμάμαι 1993, θυμάσαι που έκανε καθημερινές εκπομπές για 3 χρόνια στο Ζενίθ. Λέω στον Γιώργο τον Παντιόρα, τον ιδιοκτήτη του σταθμού, Γιώργο, του λέω πάμε να δούμε τραγωδία. Τουράδες Ευερπίδη παίζατε και λέω δεν έχω παρακολουθήσει, λιγάκι δυσκολεύτηκε. Έλα, του λέω την παρακολουθήσεις και θα με θυμηθείς. Πήγαμε λοιπόν απάνω και στο τέλος δεν είχα δει πιο ενθουσιασμένο άνθρωπο. Που μου λέει ήρθε, αγκάλιαζε, φιλούσε, θα αγαπήσω το θέατρο. Μίλαγε για σένα ευεργετικά για τα παιδιά. Είχε μια δόση χαράς και μια απέραντη ευτυχία ο Γιώργος ο Παντιόρας, τέτοια που δεν τον είχα δει όλα τα χρόνια που ήμουν εκεί και στη συνέχεια θα μου μείνει εξέχαστη. Λέω, τι επιπτώσεις έχει στον άνθρωπο, στην ψυχή του, τι μηνύματα μπορούσε να του περάσει, να τον κάνει να αγαπήσει το θέατρο. Δεν ξέρω αν ο γιος του έπαιξε στη συνέχεια εκεί, ανάλογα με τις δουλειές, αλλά. Έπαιξε και ο γιος του, έπαιξε. Απίστευτο. Και δεν είχε δει ποτέ ο Γιώργος τραγωδία. Ασχολήσεων, αλλά το θέμα είναι ότι στην αρχαία Ελλάδα το θέατρο ήταν το σπουδαιότερο σχολείο. Είδος τέχνης. Βέβαια. Έχουμε ξαναπεί, κυρίες και κύριοι, όταν έπεσε το Βερολίνο 29 Μαΐου του 1945, οι Σοβιετικοί μπαίνονταν από εδώ μεριά, ανατολικά, και οι Δυτικοί που μπαίνανε σύμμαχοι, οι Αμερικανοί, Άγγλοι, Γάλλοι, οι Σοβιετικοί τι έκαναν τότε? Μπήκαν στο Βερολίνο 29 του Μάη και στις 1 του Ιούνιου, δηλαδή 2 μέρες αργότερα, έπαιζαν τα θέατρα μέσα στα ερείπια. Μόλις το διάβασα αυτό, ήμουν έκπληκτος. Το θυμάσαι, Γιώργο, το έχουμε ξαναπεί, το έχουμε συζητήσει. Για να περάσουν αυτά τα σπάνια μηνύματα, διαζώσεις μέσα από το θέατρο. Φανταστείτε το ζωντανό ρόλο του θεάτρου, την δύναμη που έχει να αφυπνίζει τους ανθρώπους, να περνάει μηνύματα, να ανοίγει δρόμους και διεξόδους. Και εδώ δεν τα ξέρουν αυτά άραγε οι φίλοι μας που πρέπει να βοηθήσουν με όλη τους την καρδία, με όλη τους τη δύναμη. Ξέρετε, από το βαθμό της αντίληψης και από το βαθμό της διάθεσης. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάω στο Γιάννη τον Γεωργόπουλο. Γιάννη, διαδικτυακή ομάδα θα ανοίξουμε το αρχαίο θέατρο Σικιώνας. Εσύ ξεκίνησες την όλη διαδικασία αυτή? Ναι, θα μου επιτρέψεις, φίλε Θεοδόση, μπορώ να σου μιλάω κι εγώ στο έτσι βγαίνει, συγχωρέστε μας τώρα. Κάποια προσχήματα σώζουν καταστάσεις, αλλά είμαστε εμείς φίλοι τόσα χρόνια, έτσι πιο καλά είναι. Συγγνώμη έτσι που δημιουργώ τέτοιες καταστάσεις, αλλά νιώθω κι εγώ πιο